άραγε είσαι χριστιανός, άγιος, δίκαιος, ταπεινός, όσιος, πράος και ευπηθής, άδολος, τίμιος και αληθής. Εάν δεν είσαι, τώρα γεννού, ζήτησε τούτο παρά του Θεού. Αυτός θα ακούσει την προσευχή και θα απαλείψει την ενοχή. Ο ύμνος που ακολουθεί είναι αφιερωμένος σε όλους τους πρεσβύτερους αδελφούς, καθώς επίσης και στον προτεργάτη και διδάσκαλο της αδελφότητός μας, Αγαμέμνον Αναγνωστόπουλο. Καρπός του αγώγης του κόπου του και των δακρύων του, όλοι εμείς. Έσπηρε και δίδαξε με αυταπάρνηση, λόγο θεϊκό. Έζησε τη χριστιανική ζωή απλά και αληθινά, όπως ακριβώς τη δίδασκε. Αντίδωρο στην προσφορά του, θέλουμε εμείς, στα πνευματικά του εγγόνια θα λέγαμε, να του τραγουδήσουμε από καρδιά σε ένα τραγούδι που εκείνο του άρεσε να σιγοτραγουδάει. Αιωνία σου η μνήμη αξιομακάριστα αδελφέ ημών. Εάν δεν είσαι τώρα
the reef.